Χαίρετε κυρίες και κύριοι. Δευτέρα 16 Μαρτίου σήμερα και εμείς θα είμαστε με την εκπομπή αυτοδιοικητικά κοντά σας μέχρι και τις 7.30. Έπειτα από ένα Σαββατοκύριακο πρωτοφανών μέτρων για τα ιστορικά στις τελευταίες δεκαετίες και οι Έλληνες πολίτες κλήθηκαν να συμμορφωθούν με την καμπάνια «Μένουμε σπίτι», η οποία εντάσσεται στο πλαίσιο της λήψης μέτρων πρόληψης κατά του νέου κορονοϊού. Μέσα στις 48 ώρες και μέσα από τα ρεπορτάζ που θα δούμε στη συνέχεια από τον τηλεοπτικό μας σταθμό, άλλοι συμμορφώθηκαν όπως διαπιστώθηκε και άλλοι για άλλη μία φορά παράκουσαν αυτά τα μέτρα πρόληψης, παράκουσαν τις οδηγίες της επιστημονικής κοινότητας και τις εκκλήσεις των αρμόδιων και συναρμόδιων υπουργείων και δυστυχώς και βγήκαν έξω και συνοστίστηκαν και άνοιξαν μαγαζιά που δεν έπρεπε, ενώ ήταν ρητή εντολή από το Υπουργείο από την περασμένη Παρασκευή όσον αφορά τα κομμωτήρια τουλάχιστον και τα κέντρα αισθητικής. Είχαμε και τέτοια κρούσματα. Και κομμωτήριο άνοιξε στο κέντρο της Θεσσαλονίκης. Φυσικά έγιναν πολύ αυστηρές συστάσεις και πρωτοφανείς εικόνες είδαμε όσον αφορά την παραλία, τη νέα παραλία Θεσσαλονίκης, με τροχύλατα αυτοσχέδια μπαρ να σερβίρουν κοκτέιλ στους πελάτες τους. Όλα αυτά λοιπόν που δείχνουν ότι δυστυχώς υπάρχει έντονος προβληματισμός και κάποιοι αψηφούν τις οδηγίες που δίνονται. Καθώς μέσα στο Σαββατοκύριακο, ας μην ξεχνάμε ότι τα κρούσματα αυξήθηκαν, δεν είχαμε ακόμη για σήμερα την νεότερη ανακοίνωση. Και υπάρχουν και τουλάχιστον υπήρχαν μέχρι χτες και άνθρωποι, 8 διασωληνωμένοι, οι οποίοι δίνουν μάχη με τη ζωή. Στις 9 μάλιστα, χθες το βράδυ, κληθήκαμε όλοι να βγούμε στα μπαλκόνια μας και να δώσουμε ένα θερμό χειροκρότημα στους γιατρούς και τους νοσηλευτές, τους ανθρώπους στο σύστημα υγείας, που δίνουν πραγματικά μία μάχη κάτω από αντίξωες συνθήκες. Τώρα, την ίδια στιγμή η Μητροπολιτική Ενότητα Θεσσαλονίκης κάνει έκκληση να ακούμε όλες τις οδηγίες που δίνονται. Και φυσικά να συμμορφωνόμαστε με αυτές. Θα τις ζούμε μία προς μία λοιπόν, σύμφωνα με την ανακοίνωση της Μητροπολιτικής Ενότητας Θεσσαλονίκης. Καταστήματα που μένουν ανοιχτά μέχρι και σήμερα, Δευτέρα, 16 Μαρτίου που μιλάμε, και να δούμε και τις σχετικές κάρτες. Καταστήματα λοιπόν που μένουν ανοιχτά. Είναι καταστήματα που πολλούν τρόφιμα, σούπερ μάρκετ, φούρνοι, ζαχαροπλαστεία χωρίς τραπεζοκαθίσματα, λαϊκές αγορές, ιδιωτικές υπηρεσίες υγείας, τράπεζες με περιορισμούς ως προς την παρουσία κοινού. Στη συνέχεια, έχουμε την παρότρινση από την Μητροπολιτική Ενότητα Θεσσαλονίκης προς τους καταναλωτές, όπως θα δούμε στην επόμενη κάρτα μας, προκειμένου φυσικά να λαμβάνονται σωστά όλα τα μέτρα, όπως είπαμε. Μη συνοστίζεστε. Σχεδιάστε τις αγορές σας πριν φύγετε από το σπίτι. Χρησιμοποιήστε λίστες προϊόντων. Αποφύγετε την είσοδό σας σε καταστήματα με πολλά άτομα. Κρατήστε αποστάσεις, ένα άτομο ανά 10 τετραγωνικά μέτρα. Για τους υπαίθριους χώρους αγορών, όπως είναι οι λαϊκές αγορές, να τηρείτε απόσταση 2 μέτρων αναπελάτη έμπροσθεν του πάγκου εμπορευμάτων. Χρησιμοποιήστε μέσα ατομικής υγιεινής και προστασίας, μάσκες και αντισηπτικά. Τοποθετήστε εσείς την κάρτα πληρωμής στο μηχάνημα και όχι ο υπάλληλος. Και να δούμε και τα παρακάτω τώρα όσον αφορά το τι πρέπει να κάνουν οι υπεύθυνοι των καταστημάτων και να λάβουν μέρημνα για τα εξής. Ύπαρξη σε ευκρινή θέση στις εισόδους και τις εξόδους των καταστημάτων φιάλης αλκοολούχου διαλύματος με αντλία έχει συσκευάσει. Ένα αντισηπτικό με λίγα λόγια με αντλία για την υγιεινή των χεριών προς χρήση των πελατών. Οι υπάλληλοι να φορούν γάντια και να πλέουν τα χέρια τους μετά την απόρριψη αυτών. Οι υπάλληλοι που εργάζονται στην εφοδιαστική αλυσίδα να φορούν γάντια και προστατευτική μάσκα κατά το άνοιγμα και τη διαχείριση των εμπορευμάτων. Σε επιμέρους τμήματα εντός των υπεραγορών τροφίμων, όπως χώρος κουπής τυριών κτλ., να τηρείται απόσταση 2 μέτρων μεταξύ των πελατών. Ο υπάλληλος πίσω από τον χώρο κοπής να αφήνει πάνω στο διαχωριστικό όπου υπάρχει δυνατότητα το προσπόληση προϊόν, να μην πηγαίνει δηλαδή χέρι με χέρι. Κατά τη διάρκεια παραμονής έμπροσθεν των ταμείων να τηρείται 2 μέτρα απόσταση μεταξύ των πελατών. Σε περίπτωση που τα ταμεία δεν φέρουν προστατευτικό τζάμι μεταξύ πελάτη και ταμεία, ο πελάτης να απέχει τη μέγιστη εφικτή απόσταση. Αποφυγή χρήσης μετρητών κατά τη συναλλαγή. Εφοδιασμό τον βεσέ με υγρό σαπούνι, χειροπετσέτες μίας χρήσης που θα απορρίπτονται σε ποδοκίνητους κάδους πλησίων των υπτήρων, αντισηπτικό αλκοολούχο διάλειμμα περιεκτικότητας 70% σε αλκοόλι. Και τέλος,
Επιμελής και συχνός καθαρισμός των αντικειμένων κοινής χρήσης. Σεβαστείτε τον συνάνθρωπο εργαζόμενο που σας εξυπηρετεί, καταλήγει η ανακοίνωση της Μητροπολιτικής Ενότητας Θεσσαλονίκης. Αυτά όσον αφορά τα μέτρα που πρέπει να λαμβάνονται. Τώρα, από όσο γνωρίζουμε και είδαμε, δεύτερο σημείο αναφοράς ως προς τα νοσοκομεία για τη Θεσσαλονίκη μετά το ΑΧΕΠΑ έχει οριστεί το νοσοκομείο Παπανικολάου. Ενώ πληροφορίες αναφέρουν πως πολύ σύντομα θα λειτουργήσει και τρίτο σημείο αναφοράς, το νοσοκομείο Άγιος Δημήτριος, μένει να επιβεβαιωθεί. Το νοσοκομείο Παπανικολάου τώρα απευθύνει έκκληση σε όλους τους πολίτες να τηρούν τις οδηγίες και να συνεργάζονται, σύμφωνα με την ανακοίνωσή του, καθώς λαμβάνονται έκτακτα μέτρα στο πλαίσιο της κατάστασης λόγω πανδημίας του κορονοϊού. Συγκεκριμένα, όπως ανακοινώθηκε, αναστέλλεται η λειτουργία όλων των τακτικών εξωτερικών ιατρίων και των απογευματινών ιατρίων, καθώς και τα ραντεβού σε όλα τα εργαστήρια. Αναστέλλονται όλα τα τακτικά προγραμματισμένα χειρουργία και πραγματοποιούνται μόνο τα επίγοντα. Οι ασθενείς θα προσέρχονται στο νοσοκομείο κατά την ημέρα της Γενικής Εφημερίας μόνο για επίγοντα περιστατικά. Το επισκεπτήριο δεν επιτρέπεται παρά μόνο σε περίπτωση επιτακτικής ανάγκης και με την άδεια του Διευθυντή Κλινικής. Οι ασθενείς με χρόνια νοσήματα που είναι υποτακτική παρακολούθηση μπορούν να προσέλθουν μόνο σε περίπτωση απόλυτης ανάγκης. Και υπενθυμίζεται ότι το Υπουργείο Υγείας έχει αποφασίσει το διαμοιρασμό των κρουσμάτων κορονοϊού εκτός από το ΑΧΕΠΑ, όπως είπαμε, και στο Παπανικολάου. Στο μεταξύ, γίνεται μεγάλη έκκληση για αίμα, καθώς λόγω της αναπόφευκτης επίπτωσης στην προσέλευση αιμοδοτών, πράγμα που προκαλεί οξία μείωση των αποθεμάτων αίματος, η αιμοδοσία του νοσοκομείου λειτουργεί σε χώρο που παραχωρήθηκε από τον Δήμο Ευόσμου Κορδελιού. Στο πρώτο καπί Ευόσμου γίνονται λοιπόν οι τακτικές αιμοδοσίες για το νοσοκομείο Παπανικολάου. Στα κινητά συνεργεία αιμοδοσιών λαμβάνονται όλα τα απαραίτητα μέτρα αποφυγής της διασποράς του ιού και της προστασίας της υγείας των αιμοδοτών. Άρα λοιπόν στο πρώτο καπί Ευόσμου κατά τις ημέρες Δευτέρα, Τετάρτη, Παρασκευή και Κυριακή 8.30 με 2 το μεσημέρι και Τρίτη και Πέμπτη 12 με 7 το απόγευμα. Αυτές είναι οι ημέρες και οι ώρες της αιμοδοσίας, προκειμένου να ενισχυθούν οι τράπεζες αίματος που και αυτές υφίστανται σοβαρά προβλήματα. Τώρα πάμε να δούμε τι γίνεται με το κομμάτι κορονοϊός και τουρισμός. Αυτό που ονομάζουμε μέχρι σήμερα βαριά βιομηχανία, στη χώρα μας τουλάχιστον, πλήττεται ανεπανόρθωτα και δέχεται ίσως το μεγαλύτερο χτύπημα στην ιστορία του. Ο τουρισμός στην Ελλάδα αλλά και διεθνώς. Τα σύνορα κλείνουν το ένα πίσω από το άλλο, οι αεροπορικές εταιρείες αναγκαστικά βάζουν κάτω πλέον και καθυλώνουν το στόλο τους και τίποτα δεν κινείται στην αγορά του τουρισμού, όπως θα δούμε και στο επόμενο ρεπορτάζ. Η σημερινή εικόνα που υπάρχει στα τουριστικά γραφεία της Βορείου Ελλάδος τουλάχιστον είναι αποκαρδιωτική. Πρωτοφανής είναι η κρίση που βιώνει και ο τουριστικός κλάδος λόγω του κορονοϊού. Οι ακυρώσεις των οργανωμένων ταξιδιών, οδικών και αεροπορικών στη Βόρεια Ελλάδα αγγίζουν το 85%, ενώ έχει χαθεί μια σημαντική αγορά αυτή της Τουρκίας, όπου πλέον δεν πραγματοποιούνται καθόλου ταξίδια, ενώ έχουν χαθεί οι τουρίστες από τα Βαλκάνια και το Ισραήλ, που για τη Βόρεια Ελλάδα ήταν από τις πιο σημαντικές αγορές. Η χρονική στιγμή που βιώνουμε αυτό που συνέβη ήταν πάρα πολύ άσχημη, διότι ήταν ακριβώς η εποχή που γινόταν οι προκρατήσεις και οι κρατήσεις για το Πάσχα και για το καλοκαίρι. Αυτό λοιπόν σημαίνει ότι ακυρώθηκαν στο σύνολό τους όλες οι οργανωμένες εκδρομές εσωτερικού και εξωτερικού και οι μεμονωμένες κρατήσεις έχουν πάθει καθίζηση της τάξης του 70 με 80%. Εκείνο που θα ήθελα να τονίσω είναι ότι αυτή τη χρονική στιγμή, για να αντεπεξέλθουμε στις απαιτήσεις των πελατών, υπήρχε προεργασία τουλάχιστον ενός χρόνου πριν. Δηλαδή, είχαμε κάνει προκρατήσεις σε ξενοδοχεία για τη δημιουργία πακέτων σε αεροπορικές εταιρείες, είχαν πληρωθεί χρήματα και όλα αυτά είναι στον αέρα. Μεγάλο πλήγμα αποτέλεσε και η ακύρωση των σχολικών εκδρομών, ενώ έχει ήδη χαθεί το Πάσχα για τουριστικά γραφεία με ανυπολόγιστες ζημιές. Εντάξει, την περίοδο της Καθαράς Δευτέρας, αν θυμόσαστε, συζητούσαμε για κάποιες έστω και λίγες σποραδικές κρατήσεις για το Πάσχα. Τώρα ουσιαστικά αυτές οι κρατήσεις για το Πάσχα δεν υφίστανται. Το αντίθετο, μάλιστα, η παρουσία μας εδώ τις τελευταίες μέρες καθημερινά είναι για να πραγματευόμαστε τις επιθυμητές ακυρώσεις που έχουν οι πελάτες μας είτε για το Πάσχα είτε ακόμη για το καλοκαίρι. Γιατί εμείς είχαμε κινηθεί εξαιρετικά γρήγορα και είχαμε βγάλει και κάποιες καλοκαιρινές προσφορές, οι οποίες όχι απλά έχουν παγώσει, αλλά είμαστε καθημερινά δέκτες πολλών ετοιμάτων για ακυρώσεις των εκδρομών.
Οι αεροπορικές εταιρείες, η Aegean επιστρέφει χρήματα πίσω. Είχε αρχίσει πρώτα με το να αλλάζει τις ημερομηνίες των αεροπορικών εταιρείων και από εδώ και πέρα για όποιες κρατήσεις είχαμε σε οργανωμένες εκδρομές ή σε group επιστρέφονται χρήματα και εμείς με τη σειρά μας, εφόσον τα παίρνουμε, θα τα επιστρέψουμε. Υπάρχουν όμως οι άλλες αεροπορικές εταιρείες, οι low cost, οι οποίες δεν έχουν καν τη διαδικασία των refund της ακύρωσης, επομένως δεν θα μας επιστρέψουν χρήματα, άρα και εμείς δεν μπορούμε αυτό το κομμάτι του οργανωμένου ταξιδίου, του πακέτου, να επιστρέψουμε τα χρήματα στους πελάτες. Βέβαια, οι πελάτες μπορεί να το γνώριζαν αυτό, επειδή και κατά μόνας ταξιδεύουν με τις low cost εταιρείες. Αυτό όσον αφορά τις αεροπορικές εταιρείες, τα ταξίδια, τα ξενοδοχεία, το κάθε ένα ανά τον κόσμο τηρεί δική του οικονομική πολιτική. Τι θέλω να πω με αυτό. Τα ξενοδοχεία από την Ιταλία δεν μας επιστρέφουν χρήματα. Υπάρχουν από άλλες χώρες που το συζητάνε. Βεβαίως χρήματα δεν επιστρέφονται εύκολα. Υπάρχουν όμως ξενοδοχεία τα οποία συζητούν και συστήνω τον κόσμο με τον οποίο εμείς τους θέλουμε να παραμείνουν πελάτες μας και δεν θέλουμε να διατεραχθούν οι σχέσεις μας. Αλλάζουν και είναι ευέλικτοι σε αυτό στο να αλλάζουν τις ημερομηνίες του ταξιδίου. Και εκείνο το οποίο πρέπει να καταστήσουμε σαφές είναι ότι πραγματικά έχουμε μία έκτακτη ανάγκη, δεν είναι κάτι το φυσιολογικό και ότι πρέπει και οι πελάτες να καταλάβουν ότι κάτι κακό συμβαίνει και εμείς από την άλλη πλευρά να προσπαθήσουμε να ικανοποιήσουμε τα αιτήματα των πελατών. Οι τουριστικοί πράκτορες της Βόρειας Ελλάδας ζητούν μέτρα στήριξης, προσπαθώντας να διαχειριστούν την πρωτοφανή κρίση. Τώρα έχουμε νεότερες ανακοινώσεις όσον αφορά το ποια καταστήματα θα μένουν ανοιχτά σε σχέση με την απόφαση για το κλείσιμο επιχειρήσεων στην Ελλάδα. Σούπερ μάρκετ, φαρμακεία, πρατήρια υγρών καυσίμων, τράπεζες με τις προϋποθέσεις που είδαμε, πρατήρια τροφοδοσίες, δηλαδή φούρνια, αρτοπία, κρυοπολία και οπωροπολία. Θα είναι κλειστά δηλαδή τα εμπορικά καταστήματα. Στη λίστα των επιχειρήσεων που δεν θα κλείσουν είναι και μίνι μάρκετ και ψηλικά, καθώς και αποθήκες χαρτικών και απορρυπαντικών. Και θα παραμείνουν ανοιχτά καφέ και εστιατόρια με υπηρεσίες delivery και take away. Όλα αυτά σε συνδυασμό φυσικά με τα μέτρα που είδαμε τις προηγούμενες ημέρες για το ποιοι μένουν ανοιχτά και ποιοι κλείνουν. Μένει μόνο τώρα να συμμορφωθούν οι πολίτες. Η αναπληρώτρια κυβερνητική εκπρόσωπος μέχρι στιγμής δεν διαψεύδει την πληροφορία ότι την προσεχή Τετάρτη θα έχουμε και γενική απαγόρευση κυκλοφορίας και προς το παρόν τα μέτρα περιορίζονται στο κλείσιμο των εμπορικών καταστημάτων, καθώς θα μένουν ανοιχτά, όπως είπαμε, μόνο αυτά που προαναφέραμε. Τώρα πάμε στην τηλεφωνική μας γραμμή. Εκείνο ο Αντιπεριφερειάρχης Χαλκιδικής, ο κ. Ιωάννης Γιώργος. Καθώς το Σαββατοκύριακο είχαμε και το άλλο πρωτοφανές, δεν είναι ότι απλά οι Θεσσαλονίκοι έμειναν στα σπίτια τους, έμειναν στα εξοχικά τους σπίτια. Φύγαν από τη Θεσσαλονίκη και μετακινήθηκαν στα χωριά τους, με λίγα λόγια. Αυτό που λέμε απλά, κύριε Αντιπεριφερειάρχη. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα, καλησπέρα σε όλους. Είδαμε μια εικόνα της Θεσσαλονίκης να ερημώνει και ταυτόχρονα, ειδικά το Σάββατο που βοήθησε ο καιρός, όλες τις παραλίες της Χαλκιδικής να γεμίζουν ξαφνικά, κύριε Αντιπεριφερειάρχη. Πόσο σε αντίθεση έρχεται αυτό με τις γενικές οδηγίες που δίνουν τα Υπουργεία και φωνάζουν όλοι οι άνθρωποι στον χώρο της υγείας? Καταρχήν να πούμε ότι η κοινωνία δοκιμάζεται και δοκιμάζεται και η πολιτεία, κυρία Σμυρνή. Προφανώς η πολιτεία το έχει καταλάβει και κινείται, θα πω εγώ, αν όχι εξαιρετικά πολύ καλά. Η κοινωνία δυστυχώς δεν έχει καταλάβει τίποτα. Έτσι όπως ήταν η κατάσταση το Σαββατοκυριακό, δεν βάζω την Κυριακή μέσα, είχαμε κακοκαιρία έτσι αλλιώς, Παρασκευή, Σάββατο, μέχρι την Κυριακή το μεσημέρι. Έτσι όπως ήταν η κατάσταση στη Χαλκιδική, για μένα έδειξε ότι πρόκειται για ένα πολύ καλό Σαββατοκύριακο του καλοκαιριού. Ο καθένας όπως το αντιλήφθηκε δηλαδή. Ήρθε η ώρα να κάνουμε μια βόλτα να δούμε το σπιτικό στη Χαλκιδική, το οποίο μάλλον πιστεύει ότι θα το ανοίξει το επόμενο 15ήμερο. Δεν θα το ανοίξει όμως. Θα μείνει κλειστό και θα μείνει κλειστό για πολύ καιρό, να του πείτε. Το όποιο Θεσσαλονικιού πιστεύει ότι θα έρθει να κάνει Πάσχα στον νομό. Αυτό θα γίνει. Δεν ξέρω πώς θα μπορέσετε να το αποτρέψετε αυτό, κύριε Αντιπεριφερειάρχη. Αν δηλαδή δεν μπει σε κάποιους κανόνες απαγόρευσης γενικής κυκλοφορίας, που όπως φαίνεται δεν μπαίνει η χώρα, αυτό θα είναι το επόμενο βήμα. Χαριτολογώντας, κυρία Σμερνή, είπα σήμερα, γιατί είχαμε και τηλεδιάσκεψη. Είχατε με την περιφέρεια, ναι. Λοιπόν, είπα, όχι στον κύριο Περιφερειάρχη, σε δικό μου άνθρωπο, ότι καλά θα είναι να κλείσουμε τις διόδους προς την Χαλκιδική, δηλαδή Καλλικράτεια, Γαλάτιστα και Ολυμπιάδα, για να μην μπαίνει κανείς. Έτσι κι αλλιώς εμείς ο μόνος νομός που συνορεύουμε είναι ο νομός Χαλκιδικής. Δεν κατάλαβαν οι νεότεροι, δηλαδή και όλοι αυτοί που έχουν τα σπίτια στο νομό Χαλκιδικής, ότι στα χωριά μας,
τα οποία δυστυχώς απεργοκατοικούνται κυρίως από υπερήλικες τώρα πια, από μεγάλους ανθρώπους σε ηλικία, είναι πάρα πολύ εύκολο να δημιουργηθεί θέμα και πρόβλημα από εκεί που δεν υπάρχει. Ποιος ο λόγος της μετακίνησης, δηλαδή μπορούμε να κάνουμε υπομονή 15 μέρες να μείνουμε στο σπίτι μας στη Θεσσαλονίκη, βοηθώντας όχι μόνο τον εαυτό μας, κυρίως τους άλλους τους γύρω μας, και να μην φορτώσουμε το σύστημα, σε επίπεδο ιατρικό μιλάω, του κάθε νομού. Και αντιλαμβάνεστε ότι ο νομός Χαλκιδικής, ο οποίος ούτως ή άλλως έχει περάσει. Έχει σοβαρές ελλείψεις. Το ιατρικό κομμάτι, νοσοκομείο Πολυγύρου, κέντρα υγείας Καλλικράτειας, Μουδανιών, Κασάνδρας, Αγίου Νικολάου, Παλαιοχωρίου, υπολειτουργούν εδώ και χρόνια. Τι δεν κατάλαβε κάποιος, ότι αν θα βρεθεί στην ανάγκη στον νομό Χαλκιδικής, θα πρέπει να γυρίσει στη Θεσσαλονίκη, γιατί δεν μένει εκεί επομένως. Τι δεν κατάλαβαν, ότι τα παιδιά που θα φέρουν εδώ είναι αυτόματα βόμβες μεταφοράς, γιατί το έχουμε πει αν μη τι άλλο, γι' αυτό κλείσαμε τα σχολεία. Για να προστατεύσουν και τα παιδιά, να προστατευτούν και οι ίδιοι. Τα παιδιά τα οποία πού θα τα κρατήσει η Χαλκιδική μέσα στο σπίτι, όταν είναι σε ένα εξαιρετικό περιβάλλον, με λιακαδούρα που λέμε εμείς στα χωριά μας, θα το περιορίσει το μικρό μέσα στο σπίτι, είναι δυνατόν? Θα σε πάει στην κρίνια, θα υποχρεωθείς να το πάρεις από το χέρι, λοιπόν, και να το βγάλεις οπουδήποτε μπορεί να παίξει ή δεν ξέρω τι άλλο να κάνει. Δηλαδή λίγο σύνεση, παιδιά. Η κατάσταση είναι δύσκολη και θα γίνει δυσκολότερη. Το λένε όλοι. Δεν το λέμε εμείς επειδή ξέρουμε κάτι παραπάνω. Επομένως δεν θα πρέπει να σοβαρευτούν προς την κατεύθυνση να διαφυλάξουν τους πάντες. Γιατί να κάνουμε υπομονή, 15 μέρες είναι. Έτσι ώστε μήπως, ξαναλέω, και πάρει πίσω η όλη κατάσταση. Να έχουμε ένα δείγμα γραφής. Κύριε Αντιπεριφερειάρχη, έχετε εικόνα εσείς τι έγιναν με μαθητές που γύρισαν από εκδρομές στα σχολεία της Χαλκιδικής, έμειναν στα σπίτια τους από την πρώτη εβδομάδα, το περασμένο δεκαήμερο, δηλαδή που δόθηκαν οι πρώτες οδηγίες. Γνωρίζετε, δεν είχαμε κάτι σε επίπεδο. Δεν είχαμε κάτι σε επίπεδο νομού, ή τουλάχιστον δεν το μάθα εγώ, δεν πληροφορήθηκα εγώ, ακόμη και αν είχαμε. Θα γινόταν γνωστό κάποιο κρούσμα. Σαφέστατα. Το κυριότερο είναι ότι είμαστε τακτική επαφή και με τον Ιατρικό Σύλλογο και με το νοσοκομείο. Μαθαίνουμε τα πάντα σε επίπεδο νομού. Προσπαθούμε να είμαστε σε επαφή βοηθώντας στον όποιο βαθμό μπορούμε να βοηθήσουμε κι εμείς. Έχουμε κάνει τις παραγγελίες μας σε εξοπλισμό και σε ιατρικό φαρμακευτικό υλικό, ώστε να μπορούμε να βοηθήσουμε και τον Ιατρικό Σύλλογο άμα χρειαστεί, αλλά και γιατί όχι το νοσοκομείο αύριο μεθαύριο. Ό,τι μπορούμε κάνουμε, αλλά δεν είναι αρκετό. Αυτό που μπορεί να κάνει ο καθένας είναι το κυριότερο. Τι, να μείνει στο σπίτι του. Δεν χρειάζεται τίποτα άλλο πέρα από αυτό για να έχουμε ένα καλύτερο αύριο. Εάν δεν θέλουμε ένα καλύτερο αύριο, ας βγούμε στους δρόμους κρατώντας χεράκι-χεράκι το καθένα στο διπλανό του. Πάντως, εμείς το λέμε και θα το λέμε διαρκώς όλο το επόμενο διάστημα, κύριε Αντιπεριφερειάρχη. Αλλά επί της ουσίας δεν υπάρχει κάτι που μπορεί να γίνει και να απαγορεύσει αυτή την μετακίνηση. Το να μετακινηθεί ο ένας από τη μια ιδιοκτησία του στην άλλη. Σήμερα άκουσα την κυρία Παγόνια, θυμάμαι καλά. Ίσως θα χρειαστεί να πάρουμε πιο σκληρά μέτρα. Ναι, απλά διέψευσε την απαγόρευση κυκλοφορίας για την Τετάρτη. Το διαψεύδι. Δεν θα ισχύσει κάτι τέτοιο από την Τετάρτη τουλάχιστον. Να σας πω κάτι. Αν ήμουν κυβέρνηση, δεν θα το επιβεβαίωνα, θα το διέψευδα. Φανταστείτε δηλαδή να βγούμε τρεις μέρες πιο μπροστά και να πούμε ότι ξέρετε, εμείς θα επιβάλλουμε καραντίνα το επόμενο χρονικό διάστημα. Φαντάζεστε όλους αυτούς που θα γίνουν στα σούπερ μάρκετ. Ναι, ακριβώς. Που φορτώθηκαν πρωί-πρωί από 15 και 20 ο καθένας χαρτιά υγείας και αντισηπτικά, από πώς θα πάει να πάρει ή θα ζητάει, εν πάση περιπτώσει. Μην φτάσουμε στο σημείο ανθρωποφαγίας. Όλα γίνονται στην ώρα του και έτσι όπως πρέπει. Νομίζω ότι είμαστε σε έναν καλό δρόμο σε επίπεδο εξαγγελιών από την πλευρά της κυβέρνησης. Έτσι τουλάχιστον λένε οι πάντες. Φαντάζομαι ότι είμαστε μπροστά ακόμη, όπως υπόθηκε από κάποιον καθηγητή Πανεπιστημίου της Ιατρικής, από τον κορονοϊό. Είμαστε ένα βήμα μπροστά. Ας κάνουμε κι εμείς μια προσπάθεια, ρε παιδιά, να τα κάνουμε δύο τα βήματα. Ας κάνουμε μια προσπάθεια. Και το κυριότερο από εσάς, αυτό που ζητάμε, ναι, μη σταματήσετε στιγμή να τονίζετε ότι το κύριο όπλο εναντίον του κορονοϊού ποιο είναι, η αυτοαπομόνωση. Να μείνουμε στο σπίτι μας. Μόνο αυτό φοβάται, τίποτα άλλο. Είναι ένα εργαλείο πολύ μεγάλο που έχουμε στα χέρια μας και πρέπει να το αξιοποιήσουμε. Κύριε Αντιπεριφερειάρχη, έχετε βεβαιώσει, είστε σίγουροι στον νομό Χαλκιδικής ότι είναι κλειστά όλα τα καταστήματα εστίας και ψυχαγωγίας? Δεν υπήρξε, φαντάζομαι, κάποια παράβαση μέχρι στιγμής? Δεν βεβαιώθηκε? Όχι, δεν είχαμε τέτοιου είδους προβλήματα. Έτσι κι αλλιώς εμείς, κυρία Σμερλή, δεν έχουμε μεγάλο αστικό κέντρο. Άρα αντιλαμβάνεστε πως τα χωριά μας που είναι μικρά σε πληθυσμό, 2, 3, 5, 7, 9 χιλιάδων κατοίκων δηλαδή, δεν μπορεί κάποιος δε και καλά να ανοίξει τσαμπουκά, γιατί θα το φάμε όλοι οι υπόλοιποι, το λέω απλά. Και συνεπώς αναγκάζεται
βάλτε το και εισαγωγικά, βγάλτε το από τα εισαγωγικά, όπως θέλετε, αναγκάζεται να εναρμονιστεί και να ακολουθήσει τις επιταγές τις κυβερνητικές. Σαφέστατα, επομένως, είμαστε σε μια πολύ καλή κατάσταση και θεωρώ ότι θα πάμε ακόμα καλύτερα εάν μας το επιτρέψουν οι εξωγενείς παράγοντες που προαναφέρθηκαν. Μάλιστα. Σας ευχαριστώ πολύ για την επικοινωνία. Καλό κουράγιο και καλή δύναμη και στο δικό σας έργο, κύριε Αντιπεριφερειάρχη. Και εγώ ευχαριστώ στη διάθεσή σας και τονίζετε τακτικά αυτά που είπαμε. Να είστε καλά, σίγουρα. Σας ευχαριστούμε καλό πολύ. Καλό απόγευμα. Πάμε τώρα στο πρώτο μας διαφημιστικό διάλειμμα. Θα επιστρέψουμε μετά τις διαφημίσεις σε λίγα λεπτά για τη συνέχεια της εκπομπής.